ανίστατον ενδιαφέρον της μικρός εκκλησίας Κωνσταντινούπολης επεκτείνεται όμως και προς τον πιστόν και σκληρός δοκιμαζόμενον λαό της Ουκρανίας, ο οποίος επί σχεδόν 3 έτη βιώνει την φρίκη ενός αποτροπαίου πολέμου από μέρους της ρωσικής ομοσπονδίας. Η επιτιμένη εορτή των Χριστουγέννων, η κατευσοπή ημέρα εξαγγελίας της εθνικής ειρήνης, θα πρέπει να κινητοποιήσει όλους για τον οριστικό τερματισμό του πολέμου με δικαία και βιώσιμη ειρήνη για την Ουκρανία. Προσευχόμεθα αδιαλείπτως υπέρ της ταχείας και πλήρους αποκαταστάσεως της υγείας των τραυματιών και υπεραναπαύσεως της ψυχής των θυμάτων και του φυσμού των οικογενειών των, τόσο στην Ουκρανία όσο και στην Ρωσία. Σήμερα δε απευθύνουμε ιδιαιτέρας ηγεσίας προς τον εορταζόμενον Άγιο Νικόλαο και υπερ όλων εκείνων των Ρώσων φιλικών και λαϊκών, οι οποίοι υποστηρίζουν τους εν Ουκρανία κυματωμένους Ορθοδόξους αδελφούς τους και υφίστανται απεινής διώξεις και φυλακίσεις επειδή ακριβώς υψώνουν την φωνή τους εναντίον της απανθρώπου πολιτικής του Προέδρου Πούτιν και του αντιχριστιανικού κηρύγματος του Πατριάρχου Κυρίου. Ήρθε το παράδειγμά του να αφηγήσει συνειδήσεις εντός και εκτός της χώρας. Так само Матір Церква Константинопольська молиться і про народ України, який уже майже 3 роки страждає від війни зі сторони Російської Федерації. І свято Різдва Господа нашого Ісуса Христа, як день, коли ми згадуємо слова про мир на землі. Бажаємо, щоб стало причиною, через яку буде знайдено справедливий мир для України. Ми молимося за відновлення здоров'я всіх жертв і травмованих душ сімей в Україні і в Росії. Сьогодні ми підносимо особливі молитви до Святого Миколая за тих росіян, великих і мирських, які підтримують страждаючих українців у війні, які не погоджуються з політикою президента Путіна і антихристиянською проповіддю Патріарха Кирила, і які через це страждають в Росії, яких відправляють у тюрми і переслідують.